Λοιπόν, αφού μπείτε στο Gmail, υποτίθεται ότι έχετε φτιάξει Gmail και μπείτε εδώ πέρα στα εισερχόμενα. Στα εισερχόμενα είναι όλα τα mail που έχετε λάβει. Τώρα, όταν θέλετε να φτιάξετε, να στείλετε ένα καινούριο μήνυμα, περνάτε εκεί πέρα που λέει σύνθεση μηνύματος και εκεί που λέει προς, πληκτρολογείτε τη διεύθυνση που θέλετε να στείλετε. Παραδείγματος χάρη, MK Mamatζάκη 98 papaki@gmail.com. Άμα θέλετε να στείλετε και σε ένα άλλο, βάλτε και το άλλο νου. Παραδείγματος χάρη, τζιμπάκι papaki@gmail.com. Μετά βάζετε θέμα. Μια ωραία μέρα. Στο καπετανάκιο. Και μετά από κάτω γράφετε το κυρίω σώμα. Ό,τι θέλετε να γράψετε. Παραδείγματος χάρη, όταν θα λάβεις αυτό το email, θα σε πιάσει συγκίνηση. Τώρα, άμα θέλουμε να βάλουμε και καμιά φωτογραφία, πάμε εκεί εδώ που λέει... Πού το λέει? Επισύναψη αρχείου. Και πάμε σε βιβλιοθήκες, εικόνες. Και βάζουμε και το κοάλα. Εντάξει, και κάνουμε αποστολή. Προσέξτε ότι εδώ πέρα το φορτώνει το αρχείο τώρα. Δεν είναι και μικρό το κοάλα. Αφού το κάνει επισύναψη, μπορούμε να το στείλουμε. Πού το ξέρουμε ότι το στείλαμε? Το ξέρουμε καταρχήν, αν έχουμε γράψει λάθος διεύθυνση, θα μας γυρίσει πίσω. Θα το λάβουμε δηλαδή στα εισερχόμενα. Αλλά και στα απεσταλμένα θα δείτε εδώ πέρα ότι έχω στείλει αυτό προς ο Βαγγέλης ο Φιλιππάκης, προς τη Μαμαντζάκη και στον άλλο εκεί, και έχει στείλει το κοάλα. Το καταλάβατε? Ναι ή όχι? Τώρα το ίδιο θα κάνετε και εσείς. Θα στέλνετε το ένα στον άλλο email. Λοιπόν, μόλις μπείτε στο Gmail, πατάτε εδώ που λέει εισερχόμενα και βλέπετε την τρέχουσα αλληλογραφία σας. Τώρα, αν θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα σε κάποιον συμμαθητή σας, πατάτε το σύνθεση μηνύματος. Και εκεί που λέει προς, επιλέγετε από τις διευθύνσεις που ξέρετε από τους συμμαθητές σας και στέλνετε σε ένα. Παραδείγματος χάρη, Νικόλας Λιονάκης. papaki@gmail.com. Και επίσης θέλω να στείλω και σε άλλο ένα. Βάζω κόμμα και γράφω MQ Μαμαντζάκη. MQ Μαμαντζάκη 98 papaki@gmail.com. Ναι. Θέμα. Όταν θα λάβεις, καλύτερα στο θέμα να βάζεις τα αγγλικά. Όταν θα λάβεις αυτό το email. Γεια σας. Ας γράψω ελληνικά τώρα. Γεια σας. Και χαρά σας. Και κάνω αποστολή. Έφυγε και πήγε τώρα. Πώς το καταλαβαίνω ότι πήγε? Είναι στα απεσταλμένα. Να το. Στα εισερχόμενα λοιπόν είναι αυτά που λαμβάνω. Στα απεσταλμένα είναι αυτά που στέλνω.
Και επίσης μπορώ να δημιουργήσω επαφές εδώ πέρα. Να βάλω όλους τους γνωστούς μου, όπως έχω βάλει εδώ πέρα, εγώ. Έτσι μπορώ να το κάνω με νέα επαφή που λέει εδώ. Παραδείγματος χάρη. MK Μαματζάκη. Πού είναι. Πού είναι ρε παιδιά. Νέα επαφή περισσότερα. Πού είναι το email ρε παιδιά. Α, να το εδώ. Τέλος πάντων, συμπληρώνετε αυτά τα στοιχεία, κάποια στιγμή θα σας ζητήσει το email και κάνετε αποθήκευση. Εντάξει.